Κόλαντα, σας δένει μια στενή σχέση με το Λιγουριό. Ήσταν προπονητής πριν 4-5 χρόνια νομίζω. Πριν 2 χρόνια. Μπράβο, είχατε ανεβάσει την ομάδα. Είχατε ανεβεί Α1 και τότε τι είχε γίνει, είχατε κάτι σε μια σεζόν και η ομάδα έπεσε μετά. Ναι, είχα φύγει από σαν προπονητή, είχα στην Ναι, ναι, ναι. Και η ομάδα έπεσε μετά. Ναι. Και φέτος, λίγο πιο δυνατά μόνο μιλήσει για να... Ναι. Και φέτος επανήλθατε. Ο λόγος που επανήλθαμε, να ξαναφτιάξουμε αυτό που αφήσαμε πίσω τότε. Κάναμε μια ανανέωση φέτος. Ναι, ναι. Πολλά παιδιά έξω. Ναι. Ναι, ναι. Για να πάρουν γνώση συμμετοχής και να ψηθούν στην κατηγορία. Ναι. Όπως και δύο παιδάκια και ναι. Ωραία. Είμαστε ικανοποιημένοι από ό,τι έχουμε πετύχει μέχρι σήμερα. Το Λιγουριό έχει παράδοση παστηρική. Ναι. Κάθε δικό εθνικό έχει βγάλει το παίκτη που είναι η ομάδα. Ναι, ναι. Τελευταία τριετία και δουλεύουν πάνω σε αυτό το τομέα. Στην ανανέωση της αντρικής. Ναι. Και στα παιδάκια τα οποία μπορούν να προσαρμοστούν πολύ εύκολα. Σε επίπεδο ακαδημιών πώς είμαστε? Πολύ καλά. Το εθνικό παίζει τελικό με την επόμενη εβδομάδα με τον Λουτράκη. Ναι. Για το πρωταθλητή αγροπολιτή. Και το παιδικό προκρίνεται και πρώτο στον Νόμπελο μας. Και συνεχίζουμε τώρα στην επόμενη φάση, στη δεύτερη φάση, που είναι η τελική φάση του παιδικού. Ωραία, ωραία. Και πόσα παιδιά περίπου υπάρχουν στο σύλλογο? Πόσα παιδιά περίπου υπάρχουν στο σύλλογο? Στις ακαδημίες Ναι. είναι περίπου 100 παιδάκια. Ναι. Είναι περίπου 100 παιδάκια που δουλεύουν συστηματικά. Ναι. Και ευελπιστούμε ότι όλο το Λιγουριό την επόμενη τριετία θα παίζει μπάσκετ. Ωραία. Πρόβλημα στέγης έχουμε? Όχι, έχουν κλειστό γυμναστήριο σε ένα σχολικό κτίριο. Ναι. Με αποτέλεσμα, επειδή είναι η μοναδική ομάδα του Λιγουριού, να χρησιμοποιούν γύρω σχεδόν 6-8 ώρες τη μέρα και να προπονούνται τα παιδιά μας στο παρκέ. Είναι σε καλή κατάσταση στο γήπεδο? Ναι, το παρκέ έγινε πέρυσι. Ναι. Συλλόγησε όλο το παλιό παιδί της φορές. Ναι. Καταπληκτικό παρκέ και το γήπεδο είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Η σχέση μας με τη διοίκηση πώς είναι? Είναι η ίδια διοίκηση από τότε? Καλά παιδιά, ο πρόεδρος παίζει κιόλας. Μπάσκετ. Είναι ο σέντερφορ της ομάδας. Ποιος? Το νούμερο 14, ο κ. Γαλάνης. Επώνυμο? Είναι Γαλάνης. Ναι. Είναι μπασκετικά άτομα. Ναι. Και έχουν τρομερή διάθεση να βοηθήσουν πολύ τον τόπο τους από τα μήνυ, προμήνυ μέχρι και τους άλλους. Ποιοι άλλοι προπονητές εργάζονται στο σύλλογο εκτός από εσάς? Με τις κατηγορίες και υποδομή και ο κ. Μάρας. Ο κύριος Μάρας. Μάλιστα. Αυτός είναι ο υπεύθυνος δηλαδή. Άλλοι υπάρχουνε? Όχι, δύο προπονητές. Δεν υπάρχουν άλλοι. Πολύ ωραία. Έχουμε και κορίτσια ή μόνο αγόρια? Όχι, κοριτσάκια δεν έχει ακόμα ιδρυθεί το Δήμο, αλλά ευελπιστούμε ότι την επόμενη διετία θα δημιουργηθεί η ομάδα Κορασίου. Ο μεγαλόπνοος στόχος μας ποιος είναι? Σε ό,τι αφορά και τις υποδομές και την αντρική ομάδα. Δηλαδή, εντάξει, φέτος διαγράφουμε μια πορεία, πάμε ενδεχομένως να χτυπήσουμε και άνοδο. Στην πορεία τι γίνεται? Όχι, η ομάδα επειδή έπεσε, είδαμε οι προοπτικές για να σταθεί μια ομάδα στην Α1. Ναι. Είναι σκληρή δουλειά. Οπότε πιστεύω ότι φέτος θα μείνουν μια χρονιά στην κατηγορία στην Α2, θα δουλέψουν πάρα πολύ σκληρά και την επόμενη χρονιά θα πάμε άνοδο. Ωραία, ωραία. Και από εκεί και πέρα μπορούμε να συζητήσουμε και κάτι παραπάνω ή όχι? Εκεί από εκεί και πέρα είναι θέμα διοίκηση πλέον. Λίγο πιο δυνατά. Είναι θέμα διοίκηση. Η διοίκηση θα αποφασίσει αν η ομάδα θέλει να ανεβεί πιο ψηλά ή να μείνει εδώ και να δουλεύουμε πολύ σε υποδομές και να βγάλουν τα παιδάκια που μπορούν να παίξουν την γέρα τους. Με δεδομένο ότι έχουμε πολύ καλή σχέση με τη διοίκηση, αν επιτρέπετε, ποιος ήταν ο λόγος που αποχωρήσατε πριν 5 χρόνια, αφού είναι η ίδια διοίκηση που είπατε? Είχα μια επαφή με το Κρανίδι, ότι ήταν γάμα εθνικής. Ήταν πρόκληση το Κρανίδι? Ήταν μια πρόκληση για μένα και επειδή έψαχνα να δουλέψει γάμα εθνική και τα εθνική, ήθελα να δουλέψει. Ωραία, λοιπόν. Μεταγραφές κάναμε φέτος? Όχι, καμία μεταγραφή. Δηλαδή, η φιλοσοφία μας είναι να μην κάνουμε μεταγραφές, να πέσουν τα δικά μας παιδιά. Παίκτες γηγενείς και παίκτες οι οποίοι θα αγαπάνε την πανέλα. Θέλουμε βέβαια μεταγραφές για να πάνε πιο ψηλά και ειδικά ψηλά παιδιά. Δηλαδή, στο θέμα 5, 1-2 και ένα ψηλό πάνω από 2 μέτρα θα μας βοηθήσει στα rebound και στα καλά και μας. Ωραία.
Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Κορίτσια θα δημιουργήσουμε, θα συστήσουμε ομάδες ή απλώς είναι υποσκέψη? Επόμενη διετία. Δηλαδή η επόμενη διετία τι θα έχουμε? Θα έχουμε αγωνιστικά τμήματα? Ναι, κορασίδες. Τώρα δεν έχουμε τίποτα. Όχι, ακόμα. Ούτε ακαδημίες. Όχι, ακόμα όχι. Ακόμα ούτε ακαδημίες κοριτσιών. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Και πριν ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας, ως έμπειρος προπονητής, μία γνώμη για την ποιότητα του πρωταθλήματος σε ΣΚΑΚ. Όλων των πρωταθλήματων και των δύο. Κοίταξε, η Α2 που αγωνιζόμαστε εμείς είναι ανταγωνιστική κατηγορία. Οι ομάδες δεν υπάρχει dream team να πει ότι κάποια ομάδα ξεχωρίζει. Αφού αυτό είναι πάρα πολύ καλό στο να υπάρχει ανταγωνισμός και να παλεύουν άλλες ομάδες μέχρι το τέλος γιατί ποιος θα βγει πρωταθλητής. Θεωρώ ότι δεν υπάρχουν παίκτες πολύ μεγάλης ηλικίας. Ναι. Έχουν όλοι 5-6 παιδάκια έτοιμους ή παίκτες κάτω των 20 ετών, που για μένα αυτό είναι το βασικό για να ανεβαίνει ο μπάσκετ στην αναβολή. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι κάθε επιτυχία.